Hey guys, ήδη εδώ και σήμερα το Q&A. Επιτέλους. Βασικά όπως βλέπετε τώρα είμαι στο αμάξι. Δεν ξέρω αν θα αλλάξει αυτό ή όχι. Μπορεί να γυρίσω το Q&A μέχρι και εδώ. Αλλά δεν γαμιέται. Όπως βλέπετε από πίσω μου, ναι, τώρα είμαι στο σπίτι μου. Τέλος πάντων, πάμε στις ερωτήσεις σας τώρα. Πώς άρχισες στο YouTube? Λοιπόν, γενικά το είχα σχεδιάσει από πριν να φτιάξω YouTube κανάλι και θα ανέβαζα βίντεο και όλα αυτά. Στην αρχή το πρώτο μου βίντεο ήταν έτσι απλά επειδή βαριόμουνα, δεν είχα και τι να κάνω. Και μετά σκέφτηκα γιατί να μην φτιάξω το πρώτο μου βίντεο, άντε να δούμε την αντίδραση του κόσμου, το οποίο πήρε 31 προβολές. Και είναι το άτομο που θες να σκοτώσεις, νούμερο 1. Δείτε τα βίντεο μου, θα δείτε το άτομο που θες να σκοτώσεις. Παρόλο που δεν είναι το editing, είναι για το μπούτσο γενικά το editing εκεί. Αυτό δεν έβαλα καν. Αλλά δεν γαμιέται, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Θα φτιάξεις Facebook προφίλ? Να σου πω κάτι. Facebook προφίλ δεν νομίζω, επειδή θα πρέπει να έχω περισσότερη υπευθυνότητα σε όλα αυτά, βασικά περισσότερη συντήρηση, και σκέφτομαι απλά να έχω το YouTube κανάλι. Δεν ξέρω, άμα πάρω πάρα πολλά subs και όλα αυτά, ίσως, λέω ίσως, να γίνει κάτι. Αλλά προς το παρόν δεν είναι τίποτα σίγουρο. Δεν έχω αποφασίσει ούτε εγώ ίδιος. Οκ, απλά είναι να ξέρετε. Επόμενη. Γιατί είσαι τόσο μαλάκας? Για τον ίδιο λόγο που μου γράφεις και εσύ τα comments. Gaming σειρά ή κάτι τέτοιο παίζει? Κοίταξε. Νέα σειρά έρχεται σύντομα και έχει και games μέσα. Δηλαδή θα εξηγώ ό,τι games να είναι, θεωρίες, ερωτήσεις και όλα αυτά. Για gaming δεν νομίζω, επειδή δεν έχω κάμια κάμερα gaming ή κάτι. Δεν είναι σίγουρο αν θα μπορέσω. Άμα δω, θα δω τι μπορώ να κάνω. Και άμα αρχίσω νέο gaming, πιστεύω ότι θα μου δώσει περισσότερα subs. Οπότε δεν ξέρω, παίζει ναι, παίζει όχι. Τη νέα σειρά πάντως σίγουρα. Σκέφτεσαι να ανοίξεις κανένα νέο κανάλι vlog ή κάτι? Οτιδήποτε. Να σου πω την αλήθεια, για κανάλι vlogs δεν παίζει καθόλου να ανοίξω δεύτερο απλά για vlogs. Και θυμάστε στο συνεργατικό βίντεο που είχα κάνει με τον Άγγελο? Ναι. Λοιπόν, το συζητάμε αυτές τις μέρες και παίζει να ανοίξουμε ένα νέο game, ένα κανάλι που θα συζητάμε για games και όλα αυτά. Δεν είναι σίγουρο ακόμα, αλλά άμα υπάρξει κάτι θα βάλω βίντεο ανακοίνωση. Οκ. Τώρα ρωτήστε και τον Άγγελο άμα θέλετε. Εγώ προσωπικά δεν ξέρω τίποτα. Και αυτά. Σου αρέσει το YouTube? Γενικά σε ποιον δεν αρέσει ρε φίλε. Αλλά όντως είναι πολύ καλό. Κάνεις τα δικά σου βίντεο, βάζεις ό,τι θες εσύ. Καλά, όχι και ό,τι θες, γιατί θα σου κάνω, ξέρω εγώ, copyright ή κάτι. Αλλά τέλος πάντων, γενικά μου αρέσει το YouTube και όχι μόνο αυτό. Αλλά γενικά μου αρέσει να κάνω όλα αυτά τα βίντεο που κάνω. Κυρίως αυτά που θέλουν πιο δύσκολη δουλειά, επειδή ξέρω ότι θα μου φέρουν πολλά views. Ξέρω ότι τα πρώτα μου βίντεο μου φέραν, γενικά όλα τα βίντεο μου φέραν 4 subs προς το παρόν. Έχω 125 προβολές συνολικά, τις μέτρησα πιο πριν κάνω αυτό το βίντεο. Και αυτά. So παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ένα like, ένα subscribe, ένα share. Πείτε μου τι άλλα βίντεο θέλετε να δείτε, επειδή αυτές τις μέρες σκέφτομαι για ένα νέο βίντεο. Και κάτι ακόμα πριν κλείσω το βίντεο. Πες για αυτές τις μέρες να πάω διακοπές, οπότε μπορεί να μην υπάρξουν πολλά βίντεο. Άμα υπάρξουν θα είναι ή pre-recorded ή θα μπορώ να το ηχογραφώ, αλλά σε ένα άλλο μέρος, ok? Όπως είπα και πριν, like, subscribe, share, δείτε και άλλα βίντεο
Bye guys. Eagle double G.